Στο πρώτο χτύπημα δεν έσταξε σταυρόν αίμα. Η επανάληψη έγινε σιγής αποδεκτή. Ας μείνω εδώ, με τα χέρια σταυρωμένα, στο μουσικό δάσος της συνήθειας. Μπα, θα προσπαθήσω για άλλη μια φορά. Προσποιούμενες όμως τώρα πως κάτι κάνω. Το πείμα έχασε τη σειρά του. Η ζωή του πήρε τη θέση. Κι όσο οι σφαίρες διατρέχουν τους κορμούς, μπορεί εγώ να χάσω το κεφάλι μου. Οι τράπεζες όμως σίγουρα θα χάσουν τους οφειλέτες. Για κάθε φως που καίει λιόμορφο, για μια δικαιοσύνη, ο σκύλος μου μονάχα με αναγνώρισε, προτού διαβώ το κατόφλι. Πίσω στο νησί έρημο από που προέρχομαι, με τους μαύρους αυτόχθονες που σκορπίζουν στον άνεμο, γίνομαι κι εγώ ένα με τη φύση. Ω δικιά μου Ιρλανδία, πράσινη, του Σάντς, του Κέλλη και του Λίαμ, γέννημα των αγροτών, πρινσιπέσα, έλα εδώ κάτω να δεις και μόνη, πώς κατεβάσαμε 200 τόνους σιδηρόδρομο σε μία μόνο μέρα. Αυτό είναι η ζωή. Φραγμέντο. Έχω κι εγώ το πρώτο μου παιχνίδι, κατσουφιασμένο, άειλο, ιστερικό, βγαλμένο από μια άλλη εποχή, κρυμμένο σε ένα ράφι, δίπλα στα νησιάτικα πρωτοβρόχια. Κατακίτρινο σε χρώμα, όμοιο με τα ολόισια μαλλιά μου τότε, βαλμένο πλάι σε μια παλιά φωτογραφία με τσιγάρο. Θολωμένο και περίεργος κατακόκκινο, λίγο πριν το φως χαμηλώσει στη γη. Θυμίζει χρόνια μακρινά, σιωπηλά και ήσυχα, ένα παιχνίδι κατακίτρινο, μιας μάρκας ρολ στην άνω. Ζωηρό και φορεμένο ακόμα και σε τοίχο. Δακρυσμένο βήμα-βήμα, για να το σέρνουν όλοι μου οι φίλοι, από μικρή ηλικία, με ένα πενινταράκι στην πλάτη και στην πορεία να γίνονται γνωστοί. Έχω κι εγώ, εκεί στην πλάτη μου, ακόμα κρεμασμένο, ένα ρολόι ροζ δυνάν, ασημένια αλυσίδα. Μηχανή αξιόλογη που καίει το χρόνο. Στο χαρίζω και μαζί με αυτό, μια φωνή να κελαϊδάει την αγάπη.